Τον κάτω να χωρί και τα κουλάκια. Θα δει τι από εδώ το ποτέ, το πάνω έξω. Δώσε πότε το ψαριά. Άκη, μπορούμε να σταματήσουμε να χατιμάσαι και πιο τώρα για να λέξει. Πρέπει να το κόψει κουνιά. Εντάξει, να το κόψει. Κουνιά χαρτί. Εντάξει, να αυτό το κόψει, το κόψει το περάσει και στο λαούτσι. Και Να. Πού δεν είναι, δεν θα μείνει. Πού να μείνει. Μαζί. είναι το τύπο μάλιστα. Αυτό το τύπο λιφτάνει. Δηλαδή, να είναι καλυβαρισμένη, αυτή να το ήταν ήδη πάνω τραγωδία από πρώτη. Δεν είναι απόψε να γίνουμε. Είναι εγώ τα κουράσω. Γάρε. Να πρώτος που δεν είναι στο καναπέ. Δεν είναι όλο και όλο, είναι απόψε άνθρωπο. Εντάξει, μην με ζάχει μαζί να έκδομε. Εσένα ο σκοπός ήταν να το φέρεις στη ζωή, Αλλά εγώ είναι στο δουλειά. μα και ξέρεις κόρη μου ότι και με τρέλο και τα λοιπά. Είδατε, πρέπει να κάνεις αγάπη, εσύ δεν είναι φυσικά και το λίγο. Για πάλι. Άντε, να πλέον σε δύο δουλειά χωρίς θα τελειώνω, θα γιορτάσω.